σαν ένα Intercity κατευθυνόμενο Θεσσαλονίκη. Είχε μέσα επιβάτες, ήταν όλοι τους διαβάτες, και ένα τρένο εμπορικό με αμφίβολο το εσωτερικό. Πήγαινε να ξεφορτώσει χωρίς να ξέρει τι έχει φορτώσει. Με τα τρένα τότε πόνοι οι ζωές τους θα στοιχιώσουν και θα μείνουνε στην ιστορία σαν μια ιδέα. Πάνω σε μια γραμμή και τα δύο τρένα με ορμή συγκρουστήκαν και βγάλαν σπίθες και τους κάψανε οι αλήτες. Τράπηκε και η ντροπή με τα λόγια του Καραμαλή. Έφταιγε, λέει, ο σταθμάρχης, αυτόν που διόρεσε ο Μητσοτάκης. Με τα τρένα τότε πόνοι οι ζωές τους θα στοιχιώσουν και θα μείνουνε στην ιστορία σαν μια ιδέα. Πάσωσαν όλο το μέρος και εξαφάνισαν το βέλος. Πήγαν να μαζέψουν τα στοιχεία και γεμίσαμε αμφιβολία. Κάμερες χαλάσαν και τους διαλόγους εξαφάνισαν. Φταίει, λέει, μόνο ένας κι όλοι σαν κανένας. Με τα τρένα τότε πόνοι οι ζωές τους θα στοιχιώσουν και θα μείνουνε στην ιστορία σαν μια ιδέα. Πάμε τώρα και όπου βγει φώναζαν με μια φωνή. Τώρα κλαίει η Ελλάδα για τα κακά τους χάλια. Είναι όλοι τους κακοί, ανήθικοι και παλαβοί, ούτε ίχνος από ντροπή. Πρέπει να πάνε φυλακή. Με τα τρένα τότε πόνοι οι ζωές τους θα στοιχιώσουν και θα μείνουνε στην ιστορία σαν μια ιδέα.